Χαίρετε κυρίες και κύριοι, πάμε τώρα να δούμε τα θέματα της ειδησεογραφίας. Έχουμε αλλαγές στο κομμάτι που αφορά τα μέτρα για τον κορονοϊό. Όπως ανακοίνωσε ο Υπουργός Υγείας Θάνος Πλεύρης, από 15 Απριλίου δεν θα ισχύει πλέον το πρόστιμο στους ανεμβολίες τους άνω των 60 ετών, ενώ λίγο πριν τις γιορτές, όπως όλα δείχνουν, θα πετάξουμε τη μάσκα σε εξωτερικούς αλλά και εσωτερικούς χώρους, όπως επίσης και το πιστοποιητικό. Εν αναμονή λοιπόν και των εξελίξεων, ο Υπουργός Υγείας, σύμφωνα με πληροφορίες, θα βρίσκεται στην περιοχή την ερχόμενη εβδομάδα και συγκεκριμένα την 1η Απριλίου, όπως επίσης στην περιοχή θα επισκεφθεί και ο Υπουργός Παιδείας. Αυτά από το γενικό ρεπορτάζ. Πάμε τώρα να δούμε ειδικά κάποια ζητήματα που αφορούν τον κορονοϊό και κύρια τα μέτρα. Αίθουσα ενημέρωσης, θα μιλήσουμε με τον συνάδελφο του Βαγγέλη του Χριστόδουλου και αρχισυντάκτη της εκπομπής C-News, που ανέδειξε χθες όλα τα θέματα που αφορούν την εξέλιξη τόσο για τον κορονοϊό σου και για τα μέτρα, αυτά που ισχύουν και αυτά που θα έρθουν το επόμενο χρονικό διάστημα. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα, Κατερίνα, κυρίες και κύριοι. Χθες, το τελευταίο 24ωρο, είχαμε μία επίσημη διάψευση και μία επίσημη επιβεβαίωση πληροφοριών για δύο σημαντικές αλλαγές που αφορούν τα μέτρα προστασίας από τον κορονοϊό. Η επιβεβαίωση είναι ότι όντως αυτό που είχε αναφέρει και η κυρία Κάκα, την επιβεβαίωση του Υπουργού στην Βουλή, θα έχουμε στις 15 Απριλίου την κατάργηση του προστίμου στους μη εμβολιασμένους πολίτες άνω των 60 ετών. Είναι η απόφαση, καθώς το επιτρέπουν αυτό οι επιδημιολογικές συνθήκες, δεδομένα που έχει στην διάθεση το Υπουργείο. Από την άλλη, η ίδια κυρία Γκάγκα διέψευσε τα όσα ακούγονται ότι θα έχουμε το επόμενο διάστημα κατάργηση του πιστοποιητικού εμβολιασμού. Είπε ότι το πιστοποιητικό και οι ρυθμίσεις που το ακολουθούν θα συνεχίσουν να ισχύουν, καθώς κρίνεται απαραίτητο αυτό προς το παρόν τουλάχιστον από τις παρούσες συνθήκες όταν αφορά την επιδημιολογική κατάσταση της χώρας. Άρα, έχουμε μία επιβεβαίωση για την κατάργηση τον επόμενο μήνα του προστίμου στους ηλικιωμένους άνω των 60 μη εμβολιασμένους. Παραμένει, σύμφωνα με το Υπουργείο, το ισχύς και τα όσα επιβάλλονται μαζί της του πιστοποιητικού του εμβολιασμού. Τώρα, ένα ερώτημα το οποίο χρήζει απάντηση: τι θα γίνει το επόμενο διάστημα με τους υγειονομικούς που έχουν εδώ και πολλούς μήνες τεθεί σε αναστολή από την εργασία τους σε νοσοκομεία και ιδιωτικές δομές λόγω του ότι δεν έχουν εμβολιαστεί? Είναι δύο απόψεις οι οποίες στη στιγμή αυτή κυκλοφορούν στους κυβερνητικούς κύκλους. Η μία είναι για να διατηρηθεί μια αυστηρή γραμμή και να υπάρξει ακόμα και επιβολή απομάγνησης μόνιμης των ανθρώπων και μία άλλη για αλλαγή στάσης, υιοθέτηση ενός πιο μετριοπαθούς μοντέλου προσέγγισης και να επιστρέψουν με κάποιον τρόπο οι υγειονομικοί αυτοί στις θέσεις τους. Προς το μετριοπαθές φαίνεται πως αλλάζει στάση γενικότερα η κυβέρνηση του θέματος. Οι υγειονομικοί ζητούν να επιστρέψουν στις δουλειές τους, θέτουν ζήτημα επιβίωσης καθώς έχουν μείνει χωρίς μισθό για πολλούς μήνες. Εμείς στην εκπομπή C-News φιλοξενήσαμε δύο εκπροσώπους υγειονομικών από το νοσοκομείο Κοζάνης, οι οποίοι έχουν μπει σε αναστολή εδώ και πολύ καιρό λόγω της απόφασής τους αυτής. Στο βίντεο που θα ακολουθήσει δεν θα μείνουμε στους λόγους που δεν έχουν εμβολιαστεί, αυτή είναι προσωπική. Θα μείνουμε στο για ποιο λόγο ζητούν να επιστρέψουν. Υποστηρίζουν ότι οι παρούσες συνθήκες δεν τους καθιστούν επικίνδυνους, ότι με την υιοθέτηση συγκεκριμένης πρακτικής λειτουργίας δεν θα υπάρχει καμία διαφορά μαζί τους και στους εμβολιασμένους. Έχουν κριτική τους απόψη σχετικά με το θέμα της επικινδυνότητας μετάβασης του ιού από τους μη εμβολιασμένους, αλλά ας μείνουμε στις τεχνικές λεπτομέρειες και υποστηρίζουν ότι η πολύμηνη παρουσία τους σε καθεστώς αναστολής έχει θέσει σοβαρό ζήτημα επιβίωσης για αυτούς και τις οικογένειες. Η εκπομπή C-News φιλοξενεί όλες τις απόψεις, όπως και η τηλεόραση του Flash. Εδώ είμαστε, όλοι μπορούν να πούνε και τις απόψεις και τις θέσεις τους, Βαγγέλη. Άλλωστε, δημοκρατία έχουμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Ακριτήδη, πώς έχει η κατάσταση? Εδώ μαθαίνουμε για πλαφόν προϊόντα, μαθαίνουμε για απόλυτη έλλειψη στην αγορά λόγω της ακρίβειας. Κοίταξε, ελλείψεις στην αγορά δεν υπάρχουν. Σε κανένα προϊόν δεν υπάρχουν ελλείψεις.
Απλούστατα υπάρχει ένα πρόβλημα στο ηλιέλαιο, το οποίο όχι ότι έχει έλλειψη, απλούστατα έχουμε ένα πλαφόν, ο κάθε πελάτης να παίρνει μέχρι 2-5 κιλά, μέχρι εκεί. Η τροφοδοσία είναι κανονική σε όλα τα προϊόντα, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Πάντως δείχνει ο κόσμος μια δυσκολία σε ό,τι αφορά... Ως προς το οικονομικό και την αύξηση των τιμών. Σε όλα τα άλλα τα πράγματα είναι καλά. Με το ηλιέλαιο τι ακριβώς γίνεται? Το ηλιέλαιο, επειδή η αποκλειστική τροφοδοσία ήταν περισσότερο από την Ουκρανία, λόγω του πολέμου τώρα υπάρχει ένα πρόβλημα στην τροφοδοσία. Την πρώτη του συνεδρίαση πραγματοποίησε την Κυριακή η Κεντρική Πολιτική Επιτροπή του ΚΙΝΑΛ υπό την Προεδρία του Νίκου Ανδρουλάκη. Και λοιπόν μπήκαν όλα τα σχέδια για το επόμενο χρονικό διάστημα, πώς θα κινηθεί το κόμμα, που θα δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα. Και βέβαια και εν ώψη των εκλογών, σύμφωνα με τα δεδομένα που έχουμε, θα γίνουν του χρόνου, πώς θα πορευθεί όσον αφορά τη συγκρότηση των ψηφοδελτίων. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο δελτίο μας τον πρώην υφυπουργό, Νίνα, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ, τον κύριο Πάρη Κουκουλόπουλο, με τον οποίο θα δούμε όλοι όσα συζητήθηκαν τόσο στην Κεντρική Επιτροπή, αλλά και γενικότερα. Θα σχολιάσουμε και την πολιτική επικαιρότητα, που είναι πάρα πολύ δύσκολη. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Καλησπέρα σας κύριε Μεροπούρ, και εγώ ευχαριστώ για την ευκαιρία που δίνετε να πω ευθύς αμέσως ότι ήταν μια πολύ, πολύ ιδιαίτερη, σπάνια θα έλεγα, Κεντρική Επιτροπή, γιατί ήταν η πρώτη του Προέδρου Νίκου Ανδρουλάκη, πρώτη Κεντρική Επιτροπή δηλαδή με Πρόεδρο του Νίκου Ανδρουλάκη. Και για πρώτη φορά η Κεντρική Επιτροπή μετά από πολλά πολλά χρόνια χωρίς τη Φόφη Γεννηματά μαζί μας. Αυτό ήταν αισθητό, ήταν αισθητό, και βέβαια υπήρχε και μία θλίψη, αυτό είναι αλήθεια. Ωστόσο αυτά έχει ζωή. Το ελάχιστο να πράξουμε, τηρήσαμε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη της μετά από πρόσκληση του Προέδρου του Νίκου Ανδρουλάκη. Από εκεί και πέρα είναι ένας γόνιμος διάλογος πραγματικά. Με περιεχόμενο ο οποίος είχε φόντο, μάλλον είχε φόντο όλα τα φοβερά και τρομερά που συμβαίνουν στην Ουκρανία μετά την εισβολή των ρωσικών στρατευμάτων του Πούτιν, τα τρομερά λαϊκά προβλήματα, τα προβλήματα που μαστίζουν τον κόσμο και αυτά που έρχονται, γιατί δυστυχώς έρχονται και ακόμα πιο δύσκολα. Κυρίως βλέπετε σήμερα γίνεται πολύ κουβέντα για το ότι πρέπει να αποθηκεύσουμε ή να αποθηκεύσουμε κάποιες μορφές τροφίμων ή άλλων αγαθών. Έτσι. Αυτό και πολύ... το άλλο θέμα που γίνεται συζήτηση σήμερα. Όχι, όλα αυτά που ήδη βιώνουν τους λογαριασμούς ρεύματος και με αυτά που πληρώνουμε στην αντλία της βενζίνης, είτε για το πετρέλαιο θέρμανσης είτε για τη βενζίνη μας. Έτσι. Όλα αυτά λοιπόν τα οποία δοκιμάζουν τις αντοχές της κοινωνίας, αυτά ήταν το φόντο φυσικά της Κεντρικής Επιτροπής, η οποία κατά τα άλλα βέβαια είχε ως θέμα της, αλλά μπήκαν και αυτά μέσα εκ των πραγμάτων, την αυτοοργάνωση, το ψηφιακό κόμμα, και βέβαια να το τονίσω και να το υπογραμμίσω, γιατί ενδιαφέρει όλους τους Έλληνες, ενδιαφέρει αυτά που βιώνουμε, την κρίση που βιώνουμε, και ενδιαφέρει πάρα πολύ τους Κοζανίτες, τους Τολεμαϊδιώτες, τους Σερβιώτες, τους Βοϊάτες, όλους και τους όλους Δυτικομακεδόνες. Τους Βελβεντινούς ξεχάσατε. Ενεργειακό. Έτσι. Ήταν φουλ ενεργειακό η Κεντρική Επιτροπή, από την ομιλία του Προέδρου μέχρι και την τελευταία τοποθέτηση και το κείμενο των συμπερασμάτων. Δηλαδή, γι' αυτό και ήταν μια ιδιαίτερη Κεντρική Επιτροπή αυτή, και για λόγους συμβολικούς που είπα στην αρχή και για λόγους ουσιαστικούς. Δηλαδή, έγινε σε μια συγκυρία ραγδαίων εξελίξεων, που είναι το φόντο της, τρομακτικού, μεγάλων, πολύ μεγάλων κοινωνικών αναγκών, μεγάλων προβλημάτων, αλλά και ενός μιας περπατησιάς που ανοίγουμε εμείς με τον νέο πρόεδρο για αυτοοργάνωση και ψηφιακό κόμμα. Τώρα θα μου επιτρέψετε, θέλω να θέσω πάρα πολλά ερωτήματα, σας άκουσα με προσοχή. Να ξεκινήσω από το τελευταίο, ενεργειακή κρίση. Από το πρωί γίνεται μεγάλη συζήτηση για το ότι θα φορολογηθούν οι εταιρείες ενέργειας προκειμένου να πέσει το κόστος. Είναι προς τη θετική. Είμαστε μαζί πριν κάνα δύο μήνες, πολύ αργά ήταν κλασικά. Το είχαμε πει μαζί σας, θυμίζω. Ναι, ναι, ναι.
Λοιπόν, τώρα, μου το είχατε πει και το είχατε επισημάνει. Ναι, ολοκληρώσει. Ναι. Ξέρετε, και εγώ θέλω να ρωτήσω πολλά και εσείς θέλετε να απαντήσετε. Λέγατε λοιπόν πριν 2 μήνες και το τονίσατε αυτό, ότι άμεσα πρέπει η κυβέρνηση να πάρει τα στοιχεία από τη ΡΑΕ και να προχωρήσει σε φορολόγηση των εταιριών που πραγματικά το κέρδος τους έχει φτάσει 1,4 δις. Σύμφωνα με σημερινά... Όχι, αυτοί είναι υπολογισμοί Τσίπρα και ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρω αν είναι υπολογισμοί Τσίπρα και ΣΥΡΙΖΑ, είναι υπολογισμοί που δόθηκαν σήμερα στη δημοσιότητα 1,4. Από τη ΡΑΕ στοιχεία. Και επίσης τα... δεν ξέρω αν είναι αυτά τα νούμερα, κυρία Μαρκοπούλου. Μπορεί να είναι και περισσότερα. Προσέξτε, για να κάνουμε διάλογο σοβαρό. Ναι, δεν ξέρω αν γιατί το είπε αυτό ο κύριος Τσίπρας χθες. Η πληροφόρησή του από τις ίδιες πηγές... Από τη ΡΑΕ είναι τα στοιχεία. Ήταν από τη ΡΑΕ, δεν ξέρω. Από, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, σήμερα, κύριε Κουκουλόπουλε, να πω λίγο κάτι. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ και στοιχεία που έδωσε η ΡΑΕ, στοιχεία που έδωσε και στον Πρωθυπουργό αρχές Μαρτίου, το κέρδος των εταιριών αυτών είναι 1,4 δις. Γιατί λοιπόν δεν προχώρησε νωρίτερα στην φορολόγηση αυτών των εταιριών. Πόσο, λοιπόν, σας λέω, ακούστε να σας πω. Ο κύριος Μητσοτάκης, η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός προσωπικά, μέχρι πριν λίγες μέρες, επειδή εμείς ήμασταν το κόμμα που επιμέναμε πάρα πολύ στη φορολογία, ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει από τη μεριά του μιλούσε για ελέγχους. Εμείς λέγαμε φυσικά έλεγχος, με τι αντικείμενο όμως να φορολογηθούν τα υπερκέρδη που είναι δεδομένο ότι υπάρχουν. Είναι στοιχείο. Δεν έχουμε κάποια ικανότητα να καταλαβαίνουμε καλύτερα από τους άλλους. Ήταν στοιχειώδης ανάλυση των δεδομένων, έδειχνε ότι κάποιοι κερδίζουν πολλά. Προσέξτε τώρα κατά σειρά τι έγινε και έφτασε να εξαγγείλει έκτακτη φορά ο Πρωθυπουργός και θα σας λύσω και την απορία γιατί αντέδρασε στο 1,4 δις. Που είπε και ο ΣΥΡΙΖΑ και είναι και η ΡΑΕ σήμερα, δηλαδή η κυβέρνηση. Λοιπόν, έχουν συμβεί τα εξής κατά σειρά. Μέχρι και πριν 3 μέρες, δηλαδή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και εμένα προσωπικά και τον γραμματέα ενέργειας και τον εισηγητή μας ενεργειακά που γράφουμε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για αυτό το θέμα με ένταση. Όχι μόνο γράφετε, τα ενεργειακά τα ξέρετε καλύτερα από τον καθένα, κύριε Κουκουλόπουλε, να λέμε και αλήθειες. Δεχόμασταν καταιγισμό επιθέσεων ακόμα και από βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που αμφισβητούσαν αυτά που λέγαμε. Προσέξτε τώρα τι έχει γίνει όμως. Πριν 4 μέρες, στις αρχές της εβδομάδας, τη Δευτέρα δηλαδή για την ακρίβεια, 3 μέρες. Η Διεθνής Επιτροπή Ενέργειας, που είναι ένας τεχνοκρατικός οργανισμός, συντηρητικός αν θέλετε, δεν είναι επαναστατική οργάνωση, είναι ένας τεχνοκρατικός οργανισμός που βγάζει αντικειμενικά στοιχεία αποδεκτά από όλους, ανακοίνωσε τι? Ότι εκτιμά τα κέρδη των εταιριών ενέργειας στην Ευρώπη στα 200 δις, προσέξτε, μόνο για το 2022, χωρίς να μετράμε τι έγινε από τον Αύγουστο του 2021 μέχρι το Δεκέμβρη. Προσέξτε. Επίσης, κυβερνήσεις όπως αυτή του κυρίου Ντράγκη στην Ιταλία προχώρησαν ήδη σε φορολόγηση υπερκερδών και όρισαν τι ορίζουν υπερκέρδος. Τη διαφορά του τζίρου, προσέξτε, από Οκτώβριο 20 μέχρι Μάρτιο 21, τον συγκρίνουν με τον τζίρο Οκτώβριο 21 τώρα, Μάρτιο 22, και από αυτή τη διαφορά τζίρου προκύπτουν τα υπερκέρδη και τα φορολογεί με 10% και άνω ο Ντράγκη στην Ιταλία. Πήραν ανάλογα μέτρα και οι Πορτογάλοι, οι Ισπανοί και οι Γάλλοι. Mm-hmm. Λοιπόν, και επίσης στο κείμενο συμπερασμάτων της Συνόδου Κορυφής που ξεκινάει σήμερα και λίγη αύριο το απόγευμα, που θα πάει ο Πρωθυπουργός, κυκλοφόρησε χθες το πρωί, το είχε η εφημερίδα καθημερινή του κείμενου συμπερασμάτων από τις 6 το πρωί και μετά άλλα site το αναδημοσιεύσαν. Το κείμενο συμπερασμάτων λοιπόν της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Συνόδου Κορυφής που θα ψηφιστεί δηλαδή αύριο το μεσημέρι, λέει προτρέπει τα κράτη-μέλη να φορολογήσουν τα υπερκέρδη. Έτσι λοιπόν, τώρα πάμε στο πόσο είναι, δεν ξέρω πόσα είναι τα υπερκέρδη. Ναι, μην μείνουμε σε αυτό. Κύριε Υπουργέ, μην μείνουμε σε αυτό, γιατί θέλω να ρωτήσω άλλα πράγματα. Γιατί άμα μείνουμε σε λεπτομέρειες, αν είναι 1,4 ή 1,5. Πάντως, ακούστε, τα 200 δις τι αναλογούν στην Ελλάδα ως μέρος
του ενεργειακού της Ευρώπης ως πληθυσμό, ως ό,τι θέλετε, ως κατανάλωση. Τα νούμερα, οι εκτιμήσεις Ελλήνων επιστημόνων λένε ότι είναι 4-5 δις, δεν είναι 1,4. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε, ναι. Διαφέρουμε σε μέγεθος με την εκτίμηση της ΡΑΕ και του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ απλά μεταφέρω στοιχεία και από την ΡΑΗ και από το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν θέλω να μείνουμε όμως σε αυτό. Επειδή έχουμε άλλα σημαντικά θέματα και ζητήματα που πρέπει να δούμε... Εμάς μας δίνει μεγάλη δύναμη αυτό, κύριε Μαρκοπούλου, γιατί δείχνει ότι δεν χάσαμε τα αντανακλαστικά μας. Το ΠΑΣΟΚ είναι ένα κόμμα το οποίο διέθετε πολλή εμπειρία προφανώς, έτσι... Ναι. Λόγω της ιστορίας. Ξέρετε τι θα έλεγα τώρα, το ΠΑΣΟΚ είναι εδώ και, ενωμένο, και δυνατό. Και ήρθε, διέθετε εμπειρία, γνώση, σοβαρότητα, ευθύνη όλο το προηγούμενο διάστημα, το απέδειξε στην πανδημία σε πολλές, με πολλές ευκαιρίες, σε πολλές περιπτώσεις. Και ήρθε η εκλογή του Νίκου Ανδρουλάκη να μας δώσει τη φρεσκάδα και την απαραίτητη ορμή. Και στο ενεργειακό τώρα, σε αυτή την κρίση, όπως είχαμε κάνει και νωρίτερα με τη φόβη κινηματά στην πανδημία, πραγματικά το λέω, δεν το λέω εγωιστικά, είμαστε μπροστά από όλα τα κόμματα. Και ας μην έχουμε τα μέσα, τα υλικά, ας πούμε, και τη δυνατότητα να έχουμε συμβούλους επιστήμονες λόγω οικονομικής δυσπραγίας αυτό. Βέβαια, ναι. Αλλά με το συνεχειακό μας δυναμικό που δουλεύει θελοντικά, βέβαια, και όχι με αμοιβή, είμαστε πραγματικά στην κρίση όλη αυτή από το καλοκαίρι που ξέσπασε. Την επισημάναμε πρώτη με ένα δικό μου τιτίβισμα στο Twitter τέλη Ιουλίου, ότι έρχεται ακρίβεια στο ρεύμα, και από τότε είμαστε διαρκώς μπροστά, όχι σε διαπιστώσεις, σε προτάσεις. Αρκεί αυτές οι προτάσεις που κάνετε να ληφθούν υπόψη από την κυβέρνηση, κύριε Κουκουλόπουλε, για να προχωρήσουν κάποια πράγματα. Το ενεργειακό είναι το θέμα των ημερών και θα μας απασχολήσει και το επόμενο χρονικό διάστημα. Πάμε λίγο τώρα να δούμε κάποια άλλα ζητήματα που αφορούν το ΠΑΣΟΚ Κινάλ. Σας ρώτησα, αλλά δεν με ακούσατε. Να μην φύγουμε από το ενεργειακό όμως, πριν πούμε κάτι για την περιοχή, για να το πούμε στο τέλος. Πείτε μου για το ενεργειακό, πείτε μου για το ενεργειακό. Κοιτάξτε, το να ενεργειακό, κλείσουμε όμως, γιατί είναι χρόνος δελτίου. Και θέλω να ρωτήσω και άλλα πράγματα. Στο ενεργειακό παρουσιάζει και μια μεγάλη δυνατότητα η περιοχή πια, και πρέπει να κινηθούν όλοι οι θεσμοί της και οι αντιπρόσωποι της. Εκπρόσωποι και αντιπρόσωποι. Αντιληπτό ποιους εννοώ. Βέβαια, αλλά... Πρέπει να κινηθούν όλοι σαν ένας άνθρωπος, γιατί ανοίγει μια τεράστια δυνατότητα να πάμε πιο πίσω, να κάνουμε λογικό το πρόγραμμα απολιγνητοποίησης. Να απαλλαγούμε από το βίαιο χαρακτήρα, το fast track απολιγνητοποίηση. Δεν έχει κανένα νόημα αυτό που γίνεται. Έχει τρομακτικό κόστος για την Ελλάδα, όχι μόνο στην τιμή του ρεύματος, αλλά και στην επιβάρηση του χρέους, που έρχεται ξανά απειλητικά, όπως βλέπουμε στο ρεπορτάζ. Γίνεται ξανά κουβέντα ανησυχητική για το χρέος της Ελλάδας. Επειδή είναι εισαγόμενο καύσιμο, επιβαρύνει το χρέος και απομειώνει την ανάπτυξη στο φυσικό αέριο σαν εισαγόμενη πρώτη ύλη. Άρα λοιπόν ο λιγνίτης, όπως λέμε επίμονα εδώ και 2 χρόνια από τη μεριά μας και εγώ προσωπικά, ναι, πρέπει να αντικατασταθεί συντεταγμένα και να αντικατασταθεί με άπεικη αποθήκευση. Όχι με το αέριο σαν ενδιάμεση λύση. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία λοιπόν για την περιοχή να σταματήσει αυτή η ελεύθερη πτώση της περιοχής και να μας δοθεί ο απαραίτητος χρόνος για να σχεδιάσουμε το μέλλον. Βλέπετε, ναι, κύριε Κουκουλόπουλε, και να λειτουργήσει η μονάδα 5, η νέα μονάδα 5 της ΔΕΗ στην Πτολεμαϊδα με λιγνίτη. Μα βέβαια είναι δυνατόν να συζητάμε από τώρα πότε θα μετατρέψουμε σε αέριο. Είναι ύβρις αυτή η κουβέντα. Βέβαια, το έχουμε πει βέβαια μαζί πριν λίγες εβδομάδες. Και να αποσυρθούν οι Μελίτη και ο Άγιος Πέντε, με ποια λογική να αποσυρθούν? Όταν πρόσφατα έχουν αναβαθμιστεί ως προς εκπομπές των ρήπων, όταν σήμερα, όταν επί 8 μήνες παράγουν φθηνό, αλλά δεν το ζήτημα της φθηνότερης ενέργειας μόνο, είναι και το θέμα του σωζυγίου πληρωμών και το θέμα της εξάρτησης ενεργειακής της χώρας, κύριε Μαρκού. Πάντως δεν υπάρχει διάθεση από τους βουλευτές και τους φορείς, τους αρμόδιους φορείς της περιοχής να πιέσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Να λέμε αλήθειες, κύριε Υπουργέ. Να λέμε αλήθειες. Καμία διάθεση. Εμείς τους καλούμε, σήμερα τους καλούμε, αλλά και εφόσον να το κάνουμε, τους ασκούμε, γιατί θα τους ασκήσουμε τη σκληρή κριτική. Και μετράμε μήνες πια, δεν ξέρω αν είναι 1, 2, 3 ή 12, για τις επόμενες εκλογές, και ο καθένας ας σκεφτεί πώς θα κοιτάξει τους πολίτες στα μάτια, τι έλεγε ο καθένας από εμάς το 19,
τι είπε στο ενδιάμεσο, πού βρίσκεται η περιοχή, αν αξιοποιήσει ή όχι τις δυνατότητες που υπήρξαν μέσα σε ένα δυσμενές περιβάλλον. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι κριτής και τιμητής των πάντων, έτσι. Μαζί με όλους τους ανθρώπους στο Πασό και εδώ τοπικά έχουμε κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Έχουμε ολοκληρωμένη πρόταση για την περιοχή και για την απολιγνητοποίηση έχουμε μια ολοκληρωμένη πρόταση. Ναι, τα έχουμε πει αυτά. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Να ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Κουκουλόπουλε. Είπατε ότι θα έχουμε εκλογές 5, 6, 7, 8 μήνες κτλ. Εμείς βλέπουμε ότι κινείστε. Εμείς βλέπουμε ότι κινείστε όλοι, ενώ όλα τα κόμματα, σε προεκλογικούς ρυθμούς. Καθαρά προεκλογικούς ρυθμούς. Κοιτάξτε να δείτε. Από την μεριά, εγώ για εμάς μπορώ να μιλήσω. Δεν ξέρω για τους άλλους. Δεν θέλω να πω για τους άλλους. Θα έχουμε εκλογές άμεσα. Πάντα έτοιμοι. Ναι. Όπως κάθε κόμμα, εμείς φροντίζουμε λοιπόν να είμαστε από την πλευρά μας απολύτως έτοιμοι. Τώρα, αν θέλει την εκτίμησή μου, πιστεύω ότι ο Πρωθυπουργός ήθελε να κάνει εκλογές χτες. Δεν μπορεί όμως λόγω του πολέμου και κανένας δεν ξέρει πώς θα εξελιχθεί, αν θα έχουμε και άλλες αιστείες έντασης στα καλά καθούμενα κάπου. Έτσι, γιατί υπάρχει μια ολόκληρη αλυσίδα που δένει διάφορες περιοχές με τη σύγκρουση Αμερικάνων, Αμερικάνικο-Ρώσικων συμφερόντων, μία οπτική κτλ. Κάποιες από αυτές τις αισθήσεις είναι και στη γειτονιά μας, μην ξεχνάτε. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, και κατά συνέπεια, ούτε λόγος βέβαια για εκλογές σήμερα που μιλάμε και απορώ γιατί επιμένει να τη ζητάει, αντιλαμβάνομαι τι εννοεί, αλλά δεν καταλαβαίνω πότε τη ζητάει τώρα ο κύριος Τσίπρας. Είναι αδύνατο σε αυτό το περιβάλλον. Πρέπει να ερεμήσει το τοπίο και ναι, τότε φυσικά. Πρέπει να γίνουν εκλογές, θα σας πω και κάτι. Ούτε που θα μας ρωτήσει, θα τις κάνει ο Πρωθυπουργός αμέσως. Και εσείς ο ίδιος το είπατε. Και εσείς ο ίδιος το είπατε ότι αν θα μπορούσε ο κ. Μητσοτάκης θα έκανε εκλογές χθες. Ο Πάρης Κουκουλόπουλος θα είναι στο επικρατείας ή στο ψηφοδέλτιο της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Απαντήστε μας αυτό και να σας ευχηθώ καλό τριήμερο. Επικρατείας θα είναι ο Πάρης Κουκουλόπουλος. Να σας πω ότι εγώ είμαι μάχημος πολιτικός. Υπάρχει διαδικασία και θα αποφασίσουν μέσα από τις διαδικασίες. Εγώ είμαι μάχημος πολιτικός. Είστε μάχημος πολιτικός, αλλά μπορείτε να συνεισφέρετε με το λόγο σας και με την παρουσία σας σε όλη την Ελλάδα, που σημαίνει ότι θα πρέπει να μπείτε στο επικρατείας για να έχετε περισσότερο χρόνο να κινηθείτε. Μόλις χθες ήμουνα στην Άρτα, στην συνέχεια της διαδικασίας που έγινε στη Βέρεια με τον Νίκο Ανδρουλάκη. Κάναμε σε 5 πρωτεύουσες νομών διαδικασίες για την αυτοοργάνωση και το ψηφιακό κόμμα. Και ήμουνα εκεί, γι' αυτό ρώτησα αν ο Πάρης Κουκουλόπουλος θα είναι στο επικρατείας. Άλλωστε, όπως μου έλεγαν. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να είμαι καλά, να είμαι καλά όπως θέλει ο καθένας. Αυτό, μας, αυτό. Ναι. Και να είμαι μάχημος πολιτικά και να συμμετέχω σε μια προσπάθεια, γιατί θέλω να δω αυτή την παράταξη να στέκεται ξανά όρθια για να δώσει ελπίδα στο λαό, στην πατρίδα και στον τόπο μας φυσικά. Έτσι. Ναι, και μου έλεγαν, μου λέει μάλλον το ρεπορτάζ, ότι ο Πάρης Κουκουλόπουλος είναι το νούμερο 4 στο νέο Πασόκ Κινάλ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ, καλό τριήμερο. Καλό τριήμερο, κύριε Κουκουλόπουλο, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Την ανηφόρα πήραν οι τιμές σε πολλά καταναλωτικά αγαθά, ενώ σε τελευταίες ημέρες παρατηρείται έλλειψη στο ηλιέλαιο την ίδια ώρα. Το Υπουργείο Ανάπτυξης σημειώνει ότι θα καταγράψει όλες τις ποσότητες στις επιχειρήσεις προκειμένου να αποφύγει την αύξηση στην τιμή του ηλιέλαιου. Κύριε Ακριτίδη, πώς έχει η κατάσταση εδώ? Μαθαίνουμε για πλαφόν προϊόντα, μαθαίνουμε για απόλυτη έλλειψη στην αγορά λόγω της ακρίβειας. Κοίταξε, ελλείψεις στην αγορά δεν υπάρχουν. Σε κανένα προϊόν δεν υπάρχουν ελλείψεις. Απλούστατα υπάρχει ένα πρόβλημα στο ηλιέλαιο, το οποίο όχι ότι έχει έλλειψη, απλούστατα έχουμε ένα πλαφόν, ο κάθε πελάτης να παίρνει μέχρι 2 πεντάκιλα, μέχρι εκεί. Η τροφοδοσία είναι κανονική σε όλα τα προϊόντα, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Πάντως δείχνει ο κόσμος μια δυσκολία σε ό,τι αφορά. Ως προς το οικονομικό και την αύξηση των τιμών. Σε όλα τα άλλα τα πράγματα είναι καλά. Με το ηλιέλαιο τι ακριβώς γίνεται? Για το ηλιέλαιο, επειδή η αποκλειστική τροφοδοσία ήταν περισσότερο από την Ουκρανία, λόγω του πολέμου τώρα υπάρχει ένα πρόβλημα στην τροφοδοσία. Θα δώσουμε συνέχεια στο δελτίο μας. Θα δούμε τώρα τι γίνεται με τον κορονοϊό, τα κρούσματα
και όλα τα νέα δεδομένα που υπάρχουν. Ένα είναι σίγουρο, όπως τουλάχιστον ανακοίνωσε ο Υπουργός Υγείας, ότι από τις 15 Απριλίου δεν θα ισχύει το πρόστιμο των 100 ευρώ για τους ανεμβολίες τους άνω των 60 ετών. Επίσης, εν αναμονή και της κατάργησης της μάσκας πριν τις γιορτές του Πάσχα σε όλους τους χώρους εσωτερικούς και εξωτερικούς. Εμείς όμως θα σταθούμε τώρα στο μαμάτσιο νοσοκομείο Κοζάνης, γιατί όπως καλά γνωρίζουμε τις τελευταίες ημέρες έχουμε πολλά περιστατικά COVID, ευτυχώς ελαφρά, αλλά θα δούμε όμως πώς ακριβώς έχει κατάσταση με τον διοικητή του μαμάτσιου νοσοκομείου Κοζάνης, τον κύριο Στέργιο Γκανάτσο, που θα τον αξιοποιήσουμε και διαφορετικά σήμερα. Πυρηνικός φυσικός ο κύριος Γκανάτσος, με μοναδική εμπειρία. Θα δούμε τι γίνεται και με τα πυρηνικά στην Ουκρανία. Καλησπέρα κύριε διοικητά, σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Δώστε μας λίγο εικόνα από το μαμάτσιο νοσοκομείο. Είναι γεμάτη η κλινική COVID αλλά και η παθολογική, κύριε διοικητά? Είναι γεμάτη, πράγματι υπάρχει μια πίεση σε όλα τα περιστατικά, και στα κοβιντιακά και στα μη κοβιντιακά. Θεωρούμε ότι μάλλον είναι από παροδικό και οφείλεται στην απελευθέρωση των κινήσεων των συμπολιτών μας, κυρίως εξαιτίας της αποκριάς, τα οποία χρειάζονται περίπου ένα δεκαήμερο για να εκδηλωθούν και να φτάσουν στο νοσοκομείο. Θα ξέρουμε πιο σίγουρα αν οφείλεται μόνο σε εκεί και αν θα σταματήσει ή αν θα είναι παροδικό την επόμενη εβδομάδα. Τη Δευτέρα, την Τρίτη, θα έχουμε καλύτερη εικόνα για το αν θα συνεχιστεί ή θα ήταν κάτι παροδικό, το οποίο οφείλεται σε συγκεκριμένη περίοδο. Οφείλεται στην περίοδο της αποκριάς. Δεν είχαμε επίσημες αποκριάτικες εκδηλώσεις. Ανεπίσημες όμως, κύριε διοικητά, κύριε Γκανάτσο, είχαμε πάρα πολλές σε κάθε γωνιά της Δυτικής Μακεδονίας. Γι' αυτό και τα αποτελέσματα αυτά. Υψηλό το οικό φορτίο, πολλοί ασθενείς. Ωστόσο, μιλάμε για περιστατικά που δεν είναι πολύ σοβαρά, κύριε διοικητά. Όχι, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν είναι πάρα πολύ σοβαρά. Συνολικά όμως, συγκριτικά, το ποιοτικό κομμάτι της βαρύτητας των περιστατικών, συγκριτικά με αυτά που είχαμε την προηγούμενη περίοδο, όντως είναι ελαφρύτερα. Ούτως ή άλλως, όταν έρθει κάποιο περιστατικό στο νοσοκομείο, αφού χρειάζεται νοσοκομειακή περίθαλψη, δεν είναι ελαφρύ περιστατικό. Σημαίνει ότι δεν μπορεί στο σπίτι του να τα καταφέρει μόνος του και επομένως χρειάζεται για να το ξεπεράσει σοβαρότερη περίθαλψη. Πολύ καλά κάνετε και το... Συγκριτικά με την προηγούμενη περίοδο, ποιοτικά είναι ελαφρύτερα περιστατικά. Πολύ καλά κάνετε και το επισημαίνετε, κύριε διοικητά, γιατί πολλοί σημειώνουν ότι είναι μια απλή γρήπη είναι. Δεν είναι έτσι. Από τη στιγμή που χρειάζονται νοσηλεία, όσοι νοσούν αυτό το διάστημα βαριά, σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, γιατί ασυμπτωματικοί και με ελάχιστα συμπτώματα κάθονται στο σπίτι. Έτσι ακριβώς. Αντιμετωπίσιμη η κατάσταση, κύριε διοικητά? Κοιτάξτε, είναι ένα σενάριο το οποίο το περάσαμε, μια κατάσταση που την περάσαμε πάρα πολλές φορές. Επομένως, υπάρχει και τυποποιημένη πια εμπειρία, όχι εμπειρία απλά για το πώς θα την αντιμετωπίσουμε. Έχει τυποποιηθεί η κατάσταση, οπότε σε αυτή τη φάση δεν μας ανησυχεί ιδιαίτερα, παρά το ότι υπάρχει το νοσοκομείο και η παθολογική κλινική δέχεται ισχυρή πίεση, δεν μας ανησυχεί ιδιαίτερα. Έχουμε νοσηλεία παιδιών αυτό το διάστημα? Από COVID εννοώ. Κατά περιόδους, ναι, κατά περιόδους. Αυτό το διάστημα... Με COVID. Ναι, αυτό το διάστημα έχουμε... Στα παιδιά είναι πολύ πιο εύκολα αντιμετωπίσιμη η κατάσταση και μετά από 2-3 μέρες τα παιδιά συνήθως φεύγουν. Δεν είναι τόσο δύσκολη η κατάσταση στα παιδιά μέχρι
την ηλικία των 10-12 ετών δεν είναι τόσο δύσκολη η κατάσταση. Η εικόνα στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Η ΜΕΘ είναι σταθερά γεμάτη από τότε που ξεκίνησε. Δεν έχει υποστεί καμιά φορά τη βάσανο του να μην έχει περιστατικά, να το πούμε και με την αντίθετη, ας πούμε, με το αντίθετο πνεύμα. Δηλαδή δεν υπήρξε ποτέ κάποια περίοδος που να σταμάτησαν τα περιστατικά. Και άλλωστε πρέπει να πούμε, κύριε Γκανάτση, ότι όποιος μπαίνει στη ΜΕΘ, η νοσηλεία κρατάει πάρα πολύ καιρό και στις πολλές των περιπτώσεων πάνω από 2 και 3 μήνες. Είχαμε όμως μια ευχάριστη είδηση προχθές, αν δεν κάνω λάθος. Είχαμε εξιτήριο από την ΜΕΘ μιας ασθενούς μετά από πολύ καιρό. Έτσι ακριβώς. Και επειδή πολλοί λένε ότι οι νέοι δεν κινδυνεύουν ή ότι είναι ελαφριά, βγήκε όντως μια κυρία 46 ετών, η οποία ήρθε σε πάρα πολύ άσχημη κατάσταση. Δεν πίστευε κανένας ότι θα γλιτώσει, θα επιβιώσει. Έδωσε μάχη επί τρίμηνο και στο τέλος κατάφερε και εξήλθε νικήτρια στη μάχη της με τον κορονοϊό. Γι' αυτό προφανώς το πώς θα συνεχίσουμε από εδώ και πέρα να λειτουργούμε ως κοινωνία είναι μέτρα τα οποία θα πάρθουν σύμφωνα με με τις αποφάσεις της πολιτείας και με τις γνώμες των ειδικών. Από εκεί και πέρα όμως η προστασία είναι ένα μέρος το οποίο, ένα κομμάτι το οποίο πια θα πρέπει να το εμπεδώσουμε και να το τηρούμε για δική μας προστασία. Θα μας δώσετε και ένα άλλο χαρακτηριστικό, κύριε Διοικητά. Όσοι νοσηλεύονται είναι εμβολιασμένοι ή ανεμβολιαστοί? Η συντριπτική τους πλειοψηφία είναι ανεμβολίαστοι. Υπάρχουν και εμβολιασμένοι. Σε κάθε περίπτωση όμως οι εμβολιασμένοι είναι αυτοί που την περνούν την ασθένεια πιο εύκολα και μέσα στο νοσοκομείο μας. Συνεχίζετε να προσέρχονται στα εμβολιαστικά τμήματα του νοσοκομείου πολίτες για να εμβολιαστούν? Έχει πέσει αρκετά ο αριθμός. Δεν είναι τα 200-250-180 που κάναμε πριν από ένα μήνα. Και, είναι γύρω στα 60-70 την ημέρα. Και μάλιστα και επειδή υπάρχει πολλοί κόσμος έλεγε αν θα έρθει το εμβόλιο αυτό το Novavax που είπαμε και γίνεται κάθε Τετάρτη στο νοσοκομείο μας και εκεί η προσέλευση είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι συνήθως μονοψήφιος αριθμός και για το εμβόλιο αυτό. Άλλωστε εμβολιάστηκε μεγάλος αριθμός, έχουμε και τα ποσοστά όπως και εικόνα καθημερινά από όλα τα εμβολιαστικά κέντρα στη χώρα. Συνεχίζεται ο εμβολιασμός, αλλά έχει εμβολιαστεί το σύνολο σχεδόν του πληθυσμού. Πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού έχει εμβολιαστεί και προφανώς κάποια στιγμή θα τελείωνε και η κίνηση στα εμβολιαστικά. Και με την τρίτη αναμνηστική δόση συνεχίστηκε ο εμβολιασμός, ολοκληρώθηκε ο εμβολιασμός. Κύριε Διοικητά, αντέχει το νοσοκομείο? Αντέχει και από ιατρικό και από νοσηλευτικό προσωπικό γενικότερα? Γιατί δεν τελείωσε ο κορονοϊός. Ο κορονοϊός είναι εδώ, το βλέπουμε καθημερινά, βλέπουμε τους αριθμούς. Αλλάζει μόνο όσον αφορά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, όπως μας είπατε. Κοιτάξτε, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι για το τι έγινε. Μέχρι τώρα αντέξαμε και αντέξαμε όχι μόνο αντέξαμε, τα καταφέραμε. Πήγαμε πολύ καλά. Συγκριτικά πάντοτε, έτσι, γιατί άμα το πάμε απόλυτα, κανένας δεν έχει ορίσει το ποιο είναι το καλό και το ποιο είναι το κακό. Το απόλυτο καλό προφανώς θα ήταν να μην πάθει κανένας τίποτα, δηλαδή να όποιος μπει στο νοσοκομείο μας με COVID στο τέλος και να εξέλθει υγιής. Συγκριτικά όμως το πήγαμε πολύ καλά.
και μάλιστα με μεγάλη διαφορά σε ποσοστό θνησιμότητας, πολύ μεγάλη διαφορά με άλλα νοσοκομεία της περιοχής μας. Και χωρίς αυτό να σημαίνει τίποτα το ιδιαίτερο, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει η εμπειρία. Ελπίζω να μην χρειαστεί να αποδείξουμε ότι μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Τα τεστ είναι καθημερινά πάρα πολλά. Τα τεστ, όπως ξέρετε, προφανώς εννοείται για το εργαστήριο. Ναι, ναι, για το εργαστήριο, για το εργαστήριο. Και πάρα πολύ πολλά, ούτως ή άλλως, διότι σε εμάς το εργαστήριο εξυπηρετεί 9 νοσοκομεία και 25 κέντρα υγείας. Δεν έπεσε δηλαδή ο αριθμός. Είναι πάρα πολύ πολλά, λιγότερα μεν, αλλά πάρα πολύ πολλά. Συνεχίζεται δηλαδή κανονικά ο μοριακός έλεγχος, άλλωστε καθημερινά έχουμε πάρα πολλά τεστ. Ποτέ διακοπή, ούτε αργίες, ούτε Σαββάτα, ούτε Κυριακές. Το εργαστήριο αυτό δουλεύει 365 μέρες το χρόνο. Από τότε που άρχισε, χωρίς καμία διακοπή. Ακόμα και την περίοδο που υπήρχαν προβλήματα, απλά έπεφτε η ποσότητα των δειγμάτων τα οποία μετρούσαν. Δεν σταμάτησε ποτέ. Αυτά για το μοριακό εργαστήριο, νέα λειτουργία, όπως επίσης και η ΜΕΘ, όπως επίσης και η επέκταση του Μαμάτσιου Νοσοκομείου Κοζάνης. Προχωρούν οι εργασίες, μένει ένα θέμα ανοιχτό. Είχαμε χθες εδώ τον πρόεδρο των συνταξιούχων, τον κύριο Χρήστο Ψαλίδα, ο οποίος επιμένει και καλά κάνει ότι απαιτείται άμεσα να λειτουργήσει αιμοδυναμικό εργαστήριο στο Μαμάτσιο Νοσοκομείο Κοζάνης. Υπάρχει φως στον ορίζοντα. Έχετε να μας δώσετε κάποια στοιχεία, κύριε Διοικητά? Όπως ξέρετε, είτε έχω είτε δεν έχω, δεν συνεχίζω να λέω τι θα κάνουμε πριν αυτό φτάσει στο τέλος του. Επομένως, δεν πρόκειται να σας πω, γιατί πολλές καλά, ας γίνει, το αιμοδυναμικό εργαστήριο, ας γίνει και να μην μας το πείτε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, πραγματικά δεν πειράζει. Θα είναι η είδηση από μόνο του με την λειτουργία του το αιμοδυναμικό εργαστήριο. Τώρα, κύριε Γκανάτσο, δράτω με τις ευκαιρίες, το είπα και στο ξεκίνημα της συζήτησής μας. Πυρηνικός φυσικός, πρίτανης για χρόνια στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Ασχοληθήκατε πάρα πολύ με τα πυρηνικά όλη σας τη ζωή. Πόσο πρέπει να φοβόμαστε από ένα πυρηνικό πόλεμο? Από πυρηνικό πόλεμο πρέπει να φοβόμαστε πάρα πολύ. Το αν θα γίνει, βέβαια, είναι άλλο. Άλλο είναι αυτό. Σε αυτή την περίοδο δεν πιστεύω ότι... Τέλος πάντων, αυτό ξεφεύγει, είναι πολιτικό. Όχι, να το θέσω, να το θέσω διαφορετικά το ερώτημα. Να το θέσω διαφορετικά το ερώτημα. Απειλή κρίσης βίας και όχι η κρίση αυτή καθ' αυτή. Απειλή κρίσης των πυρηνικών και όχι η κρίση σε κάποιο. Χρήση το ψυχολογικό έρισμα που θα δημιουργηθεί, το ψυχολογικό φόβος που θα δημιουργηθεί, ότι μπορεί να περάσουμε και σε πυρηνικό πόλεμο. Ναι, δεν είναι μόνο το ψυχολογικό. Θέλουμε λίγο να μας δώσετε και τη διάσταση. Πείτε ότι αποφασίζουν για έναν πυρηνικό πόλεμο. Υποθετικά αποφασίζουν. Αυτό τι σημαίνει? Θα μπορούσαν να καταστρέψουν τον κόσμο σε 10, 20, 50 λεπτά, μια ώρα? Ολόκληρο τον κόσμο θα μπορούσαν μέσω του πυρηνικού πολέμου? Κοιτάξτε, το να γίνει τη σημερινή περίοδο το παγκόσμιος διαφοροποιείται, γιατί αν γίνει κάτι δεν έχει καμιά σχέση με το πώς εννοούσαμε τον παγκόσμιο πόλεμο στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, με το πώς εννοούμε τον πόλεμο αυτή την περίοδο ως παγκόσμιο. Δηλαδή κάτι που συμβαίνει στην Ευρώπη δεν νομίζω ότι αφορά ιδιαίτερα την Κίνα. Η ανάποδα, αν συμβεί κάτι εκεί, αφορά ιδιαίτερα την Ευρώπη. Αν γίνει πραγματικά παγκόσμιος πυρηνικός πόλεμος, δεν χρειάζεται να πω εγώ, το είχε πει ο Αϊνστάιν, δεν ξέρω πώς θα είναι ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος με τα πυρηνικά, αλλά ο τέταρτος σίγουρα θα είναι με τις πέτρες και τα ακόντια. Α, θα επιστρέψουμε στις πέτρες και στα ακόντια. Το είπατε, το είπατε.
Έχουν ασφάλεια, έχουν ασφάλεια αυτά τα εργοστάσια, τα πυρηνικά εργοστάσια στην Ευρώπη που έχετε και εικόνα συνολικά. Άμεσα μπορεί να ανάψει φωτιά ένα εργοστάσιο. Το φωτιά βέβαια σε εισαγωγικά. Κοιτάξτε, όντως αυτή τη στιγμή ο μεγαλύτερος φόβος υπάρχει στο θέμα της λειτουργίας των πυρηνικών εργοστασίων για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας στην Ουκρανία, όπου εκεί κάποιο ατύχημα μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Μερικοί λένε ότι η Ουκρανία είναι μακριά, η Ζαπορίγια είναι μακριά. Δεν είναι μακριά, και το Τσερνόμπιλ μακριά ήταν. Και το Τσερνόμπιλ μακριά ήταν, λέγαμε. Το Τσερνόμπιλ ήταν μακρύτερα, αλλά είχαμε τις επιπτώσεις εδώ στην περιοχή μας. Έχουμε τις μετρήσεις, μάλλον, στην περιοχή μας εξαιτίας του ατυχήματος του Τσερνόμπιλ. Και εκεί ακριβώς, όχι τόσο για βομβαρδισμό, δεν ούτε αυτό φοβάμαι ότι θα βομβαρδίσουν κάποιο εργοστάσιο, αλλά δεν ξέρω κάτω από τι συνθήκες δουλεύουν πια οι εργαζόμενοι στους πυρηνικούς αντιδραστήρες της Ζαπορίγια. Mm-hmm. Εκεί όντως είναι θέμα, διότι όπως ξέρετε και στο Τσερνόμπιλ ήταν ατύχημα από απροσεξία, από κούραση αυτό που ήθελαν να κάνουν συγκεκριμένες μετρήσεις στο χώρο του πυρηνικού του εργοστασίου, της καρδιάς του αντιδραστήρα, και εκεί δεν ξέρω κατά πόσο είναι καταπονημένο το προσωπικό, εάν αλλάζουν οι βάρδιες, αν μπορούν και μετακινούνται. Ναι, γιατί μία αστοχία θα φέρει πάρα πολύ άσχημα αποτελέσματα. Και άλλωστε από το Τσερνόμπιλ, χρόνια μετά μετρήσατε το ουράνιο στην περιοχή, στο εργαστήριο του Πανεπιστημίου, και έδειξε ότι είχαμε αυξημένα ποσοστά. Μετρήσαμε και την περίοδο που γινόταν και στη συνέχεια. Και στη συνέχεια. Κύριε Διοικητά, σας ευχαριστώ για την συζήτηση. Να ευχηθώ καλό τριήμερο, καλή ξεκούραση να έχετε. Και να κρατήσετε, γιατί ο κορονοϊός είναι εδώ ακόμη και το νοσοκομείο το χρειαζόμαστε όλοι μας. Να είστε καλά. Πράγματι, το νοσοκομείο θα κάνει αυτό που πρέπει. Εμείς δεν θα πάθουμε τίποτα αν τηρούμε κάποια μέτρα ασφαλείας επιπλέον. Για το καλό το δικό μας είναι εν τέλει, και με την ευχή να μην χρειαστούν οι συμπολίτες μας στο νοσοκομείο ούτε τις επόμενες γιορτινές μέρες, αλλά ούτε και στη συνέχεια. Να έρχονται μόνο για επισκέψεις ρουτίνας. Πολύ καλά το επισημαίνετε, και να φοράμε μάσκα δεν είναι και κακό, συνηθίσαμε πλέον. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και σε εσάς, και καλές γιορτές στους ακροατές μας, στους τηλεθεατές μας. Να είστε καλά. Συνεχίζονται οι έρευνες στα Γραβενά προκειμένου να διαπιστωθούν τα αίτια της τρομερής έκρηξης στο εργοστάσιο πυρηνικών στην ΙΤΕΑ. Τις τελευταίες λεπτομέρειες και το ρεπορτάζ θα μας δώσει τώρα ο συνεργάτης μας, ο Κώστας Μάρκου, που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Ένα θέμα που προβληματίζει. Άφησε πολλά ερωτηματικά που τα αναζητούν τώρα οι αρμόδιοι. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα από τα Γρεβενά. Πολύ σωστά, Κατερίνα. Οι αρμόδιες αρχές, λοιπόν, να πάμε από τη σειρά. Στην ΙΤΕΑ Γρεβενών, βρίσκονται εκεί στον χώρο του εργοστασίου, να ελέγχονται όλα σπιθανή για κάθε στοιχείο που μπορεί να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Από χθες, λοιπόν, με εντολή εισαγγελέα, η έρευνα έχει περάσει στα χέρια της αστυνομικής διεύθυνσης Γρεβενών, με την πυροσβεστική να έχει ολοκληρώσει το έργο της σε αυτόν τον τομέα. Ενώ προχθές, όπως είπαμε, αναμενόταν οι πυροτεχνουργοί να βγάλουν τα συμπεράσματά τους. Σύμφωνα, λοιπόν, με πληροφορίες, Κατερίνα, στο σημείο έφτασαν οι ειδικοί διαφόρων κλάδων της Ελλάς προκειμένου να συνεχίσουν τις έρευνες, με το τελικό πόρισμα να καθυστερεί. Σε κάθε περίπτωση, η ελπίδα να βρεθούν ασφαλή στοιχεία δεν συγκεντρώνει πολλές πιθανότητες, καθώς το σημείο είναι κυριολεκτικά ισοπεδημένο, όπως φάνηκε και από τις εικόνες που τα δόθηκαν. Επίσης, η γραμμή παραγωγής έχει εξαφανιστεί, Κατερίνα. Κομμάτια σιδήρου και τσιμέντου, δεν υπάρχει τίποτα. Βάρος πολλών κιλών έχουν εκτοξευθεί σε απόσταση αρκετών μέτρων. Από την πλευρά της, η περιφέρεια προχώρησε, Κατερίνα,
στην εφαρμογή της οδηγίας Σεβέζο, έτσι, ναι, η οποία ακολουθείται από εργατικά ατυχήματα μεγάλης έκτασης και ονομάστηκε έτσι μετά την μεγάλη καταστροφή στην Ιταλία, έτσι, το 1976. Καλά όπου, κάνεις και μας το θυμίζεις. Έτσι, λοιπόν, όπου ισοπεδώθηκε, έτσι, αυτό πρέπει να το πούμε. Mm-hmm. Λοιπόν, να τα πούμε στην ομώνυμη πόλη της Ιταλίας το 1976. Στη συγκεκριμένη οδηγία προβλέπονται, Κατερίνα, ο έλεγχος της ατμοσφαιρικής ρήπασης του υδροφόρου ορίζοντα, αλλά και των εδαφών αυτών. Με τα πρώτα στοιχεία όμως να μην δείχνουν κάτι ανησυχητικό. Ενώ τις επόμενες μέρες θα πραγματοποιηθούν, Κατερίνα, εκ νέου δειγματοληψίες. Κάτι λοιπόν, που ανέφερε ο χωρικός αντιπεριφερειάρχης ο κύριος Φωλίνας, σύμφωνα πάντα με τα πρώτα στοιχεία. Γιατί, έτσι, δεν ξέρουμε, λοιπόν, γιατί δεν ξέρουμε ακόμη τι έγινε, πόσο θα επηρεαστούν οι υδροφόροι ορίζοντες. Έτσι. Λοιπόν, να πούμε ότι ο φύλακας χθες βγήκε από το νοσοκομείο Κορυφαινών, το συνάντησα εγώ προχθές, δεν μπόρεσε να δώσει η λιπονήθεια αστυνομία για να τον πάρει κατάθεση. Ήταν σε μια κατάσταση κατάσταση σοκ, δεν έδωσε λεπτομέρειες για το συμβάν. Και μετά από 10 μέρες, Κατερίνα, θα επανέλθει η αστυνομία για να τον πάρει την κατάθεση. Εδώ να πούμε ότι ο φύλακας ήταν 350 μέτρα μακριά. Λοιπόν, ίσως θες, Κατερίνα, έχουμε και... Κώστα, ναι, ίσως είναι και ο μόνος που μπορεί να φωτίσει τα αίτια της έκρηξης. Γιατί είναι και απόσταση τα 300 μέτρα. Είναι απόσταση. Έτσι, πολύ σωστά. Λοιπόν, να πούμε επίσης ότι χθες είμαι ο μοναδικός που μίλησα και με τον ιδιοκτήτη, με τον Μαρκουλάκη Μιχάλη, ο οποίος, όπως είναι γνωστό, Κατερίνα, ανέλαβε την επιχείρηση του 2015, έτσι. Ναι. Και ο άνθρωπος ήταν συντετριμμένος και έχει τη βούληση να ξαναλειτουργήσει το εργοστάσιο. Λοιπόν, Κατερίνα, αυτές οι ειδήσεις λέω μόλις τώρα εγώ εσένα. Γιατί οι αποθήκες με υλικό ακυρώθηκαν, ναι, από την έκρηξη. Υπάρχουν ακόμη. Υπάρχουν οι αποθήκες, ο άνθρωπος μας δήλωσε, είναι συντριμμένος, είναι κοντά εδώ στις οικογένειες και υλικά, και θα είναι εδώ και μέρες ο άνθρωπος. Από την πρώτη μέρα μάλλον είναι εδώ. Έτσι, Κατερίνα. Και ο άνθρωπος, καλά, και εντάξει, υποχρέωσή του είναι υποχρέωση. Ναι, θα μου πεις, Κώστα, ότι οι άλλοι δεν έρχονται, αλλά σε ένα τέτοιο τραγικό γεγονός είναι δυνατόν επιχείρηση. Και μάλιστα πολλοί είπαν ότι ήταν και ένας εκ των μετόχων μέσα στο εργοστάσιο την ώρα της έκρηξης. Ο Κικίδης, ναι, να τα πούμε σειρά, όχι, δεν ήταν μέτοχος, ο κύριος Κικίδης ήταν μέτοχος μέχρι το 2015 και ο άνθρωπος ήταν ο οποίος αίσθησε το εργοστάσιο, έτσι, ήταν από την πρώτη στιγμή. Ήταν ο βραχίωνας στο εργοστασίο, έτσι. Το 2015 αποσύρθηκε και το ιδιοκτήτης είναι ο Μαρκουλάκης Μιχάλης. Μάλιστα. Λοιπόν, ελπίζω να κάνει και άλλες επενδύσεις. Άλλο θέμα αυτό, θα δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, θα δούμε, θα δούμε. Κατερίνα, οι έρευνες συνεχίζονται, αυτό πρέπει να πούμε. Συνεχίζονται οι έρευνες και καθημερινά θα έχουμε εικόνα τι συμβαίνει. Και λοιπόν, Κατερίνα, προχθές μίλησα και με τους, και με τους διασώστες και με την αστυνομία φυσικά που εδώ, ήταν στο νοσοκομείο Κορυφαινών. Οι άνθρωποι βρήκαν παντού μέλη. Διασπαραμένα μέλη, αν είναι δυνατόν. Και ένα κουτάκι μικρό, λοιπόν, Κατερίνα, είχε εκεί μέσα τα μέλη τα οποία ήρθαν χθες, λοιπόν, οι γονείς εδώ για να δώσουν DNA και να κυδέψουν οι άνθρωποι κάτι, δεν είναι. Βέβαια, βέβαια. Για να ξεκουραστεί. Τραγικές. Έτσι, να ξεκουραστεί η ψυχή των θανόντων με αυτό το φρικτό, έτσι, πραγματικά θάνατο. Έτσι, φρικτό. Και πολύ δύσκολες καταστάσεις. Δηλαδή, όπως μας έλεγε ο Κώστα, βρέθηκαν μέλη σε πολύ μεγάλη απόσταση. Έτσι, δύσκολη και η αναγνώριση. Είναι διαδικασίες πραγματικά που και σοκάρουν και προκαλούν θλίψη και θυμό, βέβαια, και όλα αυτά. Έτσι. Και τα γραβενά πενθούν, Κατερίνα. Πενθούν τα γραβενά, όπως είπαμε και προθέσει, η έκθεση. Πενθούν τα γραβενά, πενθεί η Κοζάνη, πενθεί ολόκληρη η χώρα. Λοιπόν, που τέτοιο ειδήσεις, συμβάν, τώρα, συγκλώνησε το συμβάν αυτό, πραγματικά. Έτσι, να πάμε άλλες ειδήσεις. Λοιπόν, από το γραφείο του Ανυπηδιά κ. Φωλίνα ανακοινώθηκε ότι στην φετινή καθιερωμένη παρέλαση για τον εορτασμό της Εθνικής Επετείου 25 Μαρτίου 2021, η κυβέρνηση θα εκπροσωπήσει η Γενική Γραμματέα Ενέργειας και ορυκτών
πρώτων υλών Αλεξάνδρα Ζούκο, η οποία είναι και γραβενιώτησα, έτσι. Ναι, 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 η κυρία Ζούκο λοιπόν, είναι γραβενιώτησα. Άλλη ειδήσει τη Κατερίνα. Πιθανά είναι και υποψήφια η κυρία Ζούκο στο ψηφοδέλτιο τη Νέα Δημοκρατία στα Γραβενά. Όχι, δεν έχει το δικαίωμα, Κατερίνα. Είχε την βούληση, αλλά δεν την επιτρέπει. Έπρεπε να έχει ήδη παραιτηθεί. Δεν ξέρουμε πότε θα γίνουν οι εκλογές. Ναι, αν θα γίνουν του χρόνου, μπορεί να υπάρξει ειδική ρύθμιση και να μπορέσει να κατέβει στις εκλογές. Καλά, είναι ένα θέμα που θα το δούμε. Ένα θέμα. Mm-hmm. Άλλες ειδήσεις, Κατερίνα, να πούμε εδώ από τα Γρεβενά. Να πούμε ακόμα συνέχεια στην ενίσχυση της υλικοτεχνικής υποδομής του νοσοκομείου Γρεβενών. Έχουμε η παραλαβή ενός μηχανήματος μέτρησης οστικής πυκνότητας. Και να πάμε, Κατερίνα, να πούμε για τον κορονοϊό, έτσι. Ναι, και να κλείσουμε με αυτό. Πώς ναι, είναι η κατάσταση παραμένει, στα Γρεβενά. Έτσι, παραμένει υψηλός και πάλι ο αριθμός κρουσμάτων στην ΠΕ Γρεβενών εδώ και μέρες. Σύμφωνα με την ημερήσια έκθεση επιδημιολογικής επιτήρησης, Κατερίνα, καταγράφηκαν σήμερα, χθες μάλλον, 69 κρούσματα στον νομό Γρεβενών, ενώ 4 ασθενείς με κορονοϊό είναι όλοι τους, Κατερίνα, από το είναι τρόφιμοι του γυροκομείου. Και τελειώντας, να πούμε και για το χιονοτροπικό κέντρο, 1,5 μέτρο χιόνι, πανέτοιμα όλα να αποδεχθούν τους λάτρους του σκι και, και να απολαύσουν τις ομορφιές της Πίνδου και φυσικά τα γευστικά φαγητά των Γρεβενών. Κατερίνα. Κώστα, και έτσι ευχάριστα να κλείσουμε με το χιονοδρομικό. Το τριήμερο προσφέρεται άλλωστε. Θα έχει και ήλιο, ήλιο και χιόνι, ό,τι καλύτερο. Και βέβαια θα μπορούν Κατερίνα. Και οι επισκέπτες θα τύχουν της φιλοξενίας και της υποδοχής και όχι μόνο. Και θα λατρέψουν αυτό που πραγματικά λατρεύουν το σκι. Ναι. Κώστα, σας προσκολούμε και εσάς, Κατερίνα, σας προσκολούμε και εσάς. Να έρθετε να δείτε. Είναι καιρός, είναι καιρός να ανηφορήσουμε κι εμείς. Να είσαι καλά, Κώστα. Πολύ σε ευχαριστούμε πολύ. Και να ολοκληρώσουμε το δελτίο μας με ένα ρεπορτάζ από τον αθλητικό χώρο. Κατάμεστο χθες το Δημοτικό Στάδιο Κοζάνης, στον αγώνα Κοζάνης Μακεδονικού. Ένας αγώνας που είχε πολλά σας εκπλήξεις και βέβαια ένα αποτέλεσμα 1-0 υπέρ της ομάδας της Κοζάνης. Σε ένα κατάμεστο δάκρυ, Κοζάνη έκανε το καθήκον της και επιβλήθηκε με 1-0 του πρωτοπόρου Μακεδονικού Θεσσαλονίκης. Έτσι πλέον η απόσταση μεταξύ των δύο ομάδων στους 2 βαθμούς και ενώ απομένουν 4 αγωνιστικές. Το μοναδικό τέρμα πέτυχε ο Γιώργος Ρογκώτης στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Αξίζει να σημειωθεί πως το παρόν στις κερκίδες του γηπέδου έδωσε ο Σταύρος Μάνταλος, υπεύθυνος της ΚΕΔ για το αριστερικό ποδόσφαιρο. Ικανοποιητική φαίνεται από αυτό που είπατε. Ένα μεγάλο παιχνίδι στο δεύτερο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής. Είναι πολλά αυτά τα μεγάλα παιχνίδια που προέκυψαν σε όλους τους ομίλους. Έχουμε καλές ομάδες, έχουμε καλό ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Σήμερα είδαμε ένα πολύ ωραίο αγώνα. Κέρδισε δίκαια ο καλύτερος. Νομίζω ότι έγινε και κάτω από μια πολύ καλή ατμόσφαιρα. Και όσοι το παρακολουθήσανε, όπως και εμείς, το χαρήκανε. Σήμερα απέδειξε η γηπεδούχος ομάδα ότι μπορεί να φιλοξενήσει ένα μεγάλο ντέρμπι, ένα ντέρμπι δύο ισοδύναμων ομάδων και να γίνει κάτω από αποκλειστικά αθλητικές συνθήκες. Κάνουμε μια προσπάθεια φέτος, στηρίζουμε τα παιδιά που είναι σε αυτή την κατηγορία, στη ΓΑΜΑ Εθνική. Είναι Έλληνες, είναι νεαροί σε ηλικία. Έχουμε δώσει παιχνίδια και δίνουμε παιχνίδια σε αυτά τα παιδιά για να αποδείξουν ότι μπορούν να σταθούν και σε αυτή αλλά και σε μεγαλύτερη κατηγορία. Στηρίξαμε την απόφαση της Επιτροπής Διαιτησίας να σφυρίξει αυτό το παιχνίδι, το μεγάλο παιχνίδι, ένας διαιτητής της κατηγορίας, για εμάς ένας από τους καλούς διαιτητές. Νομίζω ότι θα είδατε όλοι και πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε με αυτό. Μας δικαίωσε. Δεν ασχολήθηκε κανείς με την διαιτησία σήμερα και αυτό είναι το χαρμόσυνο που βγάζει σε εμάς και μας αφήνει μια γλυκιά γεύση αυτό το μεγάλο παιχνίδι.
Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Flash. Στις 4 παρακολουθήστε την εκπομπή CNews με τον Θόδωρο Καρυπίδη. Στις 9 το βράδυ όλα τα νέα της ημέρας με τον Κώστα Μαυρίδη. Να είστε όλοι καλά κυρίες και κύριοι, να έχετε ένα πανέμορφο απόγευμα και ένα καλύτερο τριήμερο. Γεια σας.